Το βιβλίο της Αποκαλύψεως, αγαπητοί μου, μας ειδοποιεί και μας λέει: εδόθη αυτό. Ποιο αυτό? Δοτική. Εις το θηρίο. Το θηρίο. Πόλεμον ποιήσε. Του παρεχωρήθη να κάνει πόλεμο μετά των Αγίων και νικήσε αυτούς. Ακούσατε? Να κάνει πόλεμο με τους Αγίους, τους πιστούς, και να τους νικήσει. Ακούσατε? Παρεχωρήθη από τον Θεό να νικηθούν οι πιστοί από το θηρίο. Και η να μη της δίνεται αγοράσε ή πωλήσε ή μη ο έχων το χάραγμα. Οικονομικός αποκλεισμός. Και να μην μπορείς να αγοράσεις ή να πουλήσεις παρά μόνο εάν έχεις το χάραγμα ότι είσαι μασόνος, ότι είσαι Lions, ότι είσαι ροταριανός, ότι είσαι τι άλλα θα βγουν δεν ξέρω. Όλα αυτά, εάν έχεις το χάραγμα, αυτό είναι το χάραγμα του Αντιχρίστου. Αυτό είναι πάσα αντίχριστος ενέργεια, βίωσης, τοποθέτησης, σχήμα. Αυτό είναι το χάραγμα. Εάν λοιπόν είσαι έτσι, τότε όλες οι πόρτες είναι ανοιχτές. Δεν είσαι, τότε δεν θα μπορέσεις ούτε να αγοράσεις ούτε να πουλήσεις. Ημίω έχουν το χάραγμα το όνομα του θηρίου ή των αριθμών του ονόματος αυτού, 666. Όδε στην υπομονή και η πίστη των Αγίων. Εδώ είναι η υπομονή και η πίστη των Αγίων. Εδώ είναι. Εδώ, σαν να λέγει, για να δούμε τώρα ποιοι θα είναι εκείνοι που θα έχουν πίστη και υπομονή και να πούν αποκλεισμό, αποκλεισμό. Στο περιθώριο, στο περιθώριο. Όπως βλέπετε, πόλεμος και διωγμός των χριστιανών και οικονομικός αποκλεισμός, που σημαίνει με κάθε τρόπο να εξοντωθούν οι πιστοί. Όλα αυτά αποτελούν την θλίψη. Το περικάρπιον της χαράς, την προϋπόθεση της βασιλείας του Θεού. Δεν ομιλεί εδώ το ιερό κείμενο ούτε περί ενέσεων ούτε περί συμβιβασμών, αλλά τι τονίζει? Το όδε εστίν, η υπομονή και η πίστη των Αγίων. Αγαπητοί μου, τι ξημερώνει αύριο δεν ξέρουμε. Ας προετοιμαζόμεθα.